Ο Αββάς Σισόης, ασκητής πατέρας της Αγίας μας Εκκλησίας, ακόλουθος του Μεγάλου Αντωνίου, σύμφωνα με την παράδοση κάποια στιγμή βρέθηκε μπροστά στον τάφο του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Εκεί, αναλογιζόμενος τη δόξα που απέκτησε εκείνος ο μεγάλος βασιλιάς και ταυτόχρονα βλέποντας να υπάρχει μέσα σε ένα μικρό τάφο, να έχει και αυτός, όπως και όλοι οι άνθρωποι, στο τέλος κληρονομήσει ένα επιδείο, όπως λέμε απλά, είπε «Ορών σε τάφε δηλιώσου την θέαν». Βλέπω εσένα τάφε να φιλοξενείς ακόμα και το Μέγα Αλέξανδρο και μπροστά σε αυτή την θέα δειλιάζω και καρδιοστάλακτον δάκρυον χέω και κλαίω μέσα από την ψυχή μου, μέσα από την καρδιά μου. Χρέος το κοινόφλητον εις νουν λαμβάνων, διότι φέρνω στο νου μου εκείνο το χρέος που πρόκειται να ξεχρεώσουμε αργά ή γρήγορα όλοι οι άνθρωποι. Πόσον μέλο διελθύν πέρας τιούτων, πώς κι εγώ θα βρεθώ σε αυτήν την ώρα και θα περάσω από αυτό το στενό πέρασμα. Θάνατε, τις δύνατε φυγήνσε. Θάνατε, ποιος μπορεί να ξεφύγει από σένα. Αυτά είπε ο Αββάς Σισόης και είναι αλήθεια, αδελφοί μου, διότι κάποτε όλοι θα εκμετρήσουμε το ζήν, αργά ή γρήγορα, άλλος πιο σύντομα, άλλος πιο μετά, ωστόσο όλοι θα πεθάνουμε. Το θέμα όμως είναι άλλο. Το θέμα είναι ότι ο Αναστάς Κυριός μας έδωσε τη δύναμη και τη δυνατότητα να νικάμε και να ξεπερνάμε τον θάνατο. Η Ανάσταση του Χριστού χάλασε τα σχέδια του θανάτου και μετά την Ανάσταση του Χριστού πλέον δεν υφίσταται και δεν υπάρχει θάνατος, διότι ηλευθέρωσεν ημάς ο του σωτήρος θάνατος.